Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε GTA 5. Ναι. Ανακοίνωση παιδιά, σε το πολύ 2 εβδομάδες θα πάρουμε PS5. Οπότε καλύτερα βίντεο, καλύτερη ποιότητα. Δηλαδή... Και αυτός θα πάρει το PS3. Και αυτός θα πάρει το PS3. Α, ναι, ξεχάσαμε να σας πούμε τα ονόματα. Είμαι ο Κυριάκος, είναι ο Άκης. Κάντε εγγραφή και κάντε και εγγραφή. Σταμάτα και κάντε εγγραφή και στο κανάλι Τσιτσίδης. Τώρα παιδιά θα σας κάνω μια έκπληξη. Μια έκπληξη, λοιπόν, θα σας δείξουμε μια τοποθεσία γιατί βαριόμαστε. Να βρείτε καλό αυτοκίνητο. Η τοποθεσία είναι εδώ πέρα. Δεν με νοιάζει να δείτε την είδατε στα τέτοια μου. Εντάξει, πλάκα κάνω παιδιά. Άμα το δει ο πατέρα μου θα πάει, ότι είπα στα τέτοια μου. Καταστράφηκα. Λοιπόν, όπα ρε, εδώ δεν είναι. Εδώ δεν είναι ρε. Γιατί δεν είναι εδώ ρε. Α, ναι, εδώ είναι παιδιά, ναι. Λοιπόν, παίρνετε όποιο αυτοκίνητο σας γουστάρει, όποιο σας καπνίσει και το βάζετε. Πού το βάζουμε, στο δεύτερο ή στο εδώ, στο δεύτερο. Το αφήνετε 12 λεπτά ακριβώς. Καλυφθεί η ζωή στην ψεύτικη. Κλείσους λίγο. Παιδιά, απλά κάναμε για το 3, δεν θα πάρω το 3, θα πάρω λίγο το 3 και μετά θα πάρω αυτό εδώ πέρα. Το 4. Όχι καινούριο, δεν θα δίνω. Ναι, αυτό είναι το 4 ακριβώς. Εμείς θα πάρουμε το Pro! Bye! Αυτό εννοείται πως το κρατάω εγώ, γιατί το θέλω τα παιδιά μου να κάνουν σεξ μαζί τους. Τι έχει πλάκα! Παιδιά, θα μας κατεβάσουν το βίντεο να το ανεβάσουν αυτό. Για να βγουν κι άλλα PlayStation. Παιδιά, bye! Παιδιά, εγώ είμαι 11. Όχι, μην το πεις. Καλά. Μας κατά τα ακούσανε, πες το. Εγώ είμαι 11, αυτός είναι 15. Bye! Παιδιά, σας έχω κάνει 50 φορές το bye και το goodbye στον κόλο του Franklin. Γεια σας παιδιά, αφού πηδηχτήκαμε. Σταμάτα! Γιατί λέω βλακίες ρε φίλε μου. Γιατί να μην σου πω τι είσαι. Λοιπόν, πάμε πάλι να βρούμε το ωραίο αυτοκίνητο, μην καπνίσει, είναι κακό. Να το! Wow! Το βλέπετε! Διαλυμένο! Εσύ ρε μαύρε τι κοιτάς ρε. Εσύ μου το σάπεις είναι το αυτοκίνητο ρε. Εσύ ρε άσπρε. Κοπέλα είναι. Κοπέλα είναι. Έλα μου, με πας και σου κιόλας. Λοιπόν, ξεκινάμε. Μπάτσι, τρέχουν οι μπάτσι πίσω από τα αμάξι. Παιδιά, πρέπει να πάμε πιο μακριά. Για να κάνουμε go go go. Παιδιά, κατουργέμαι. Παίρνουμε. Να μην πω τι παίρνουμε. Αναβολικά παίρνουμε, παιδιά. Αν μπεις μπροστά μου. Θα φας πουλιά. Παιδιά, έχει έρθει η μάνα του, sorry. Η μάνα μου και μου ζήτησε τα ρέστα με τον Κυριάκο γιατί πηδηχτήκαμε. Σταμάτα! Λοιπόν, παιδιά, εσύ τι θες ρε. Είμαι μαύρος! Εσύ μωρή τι θες ρε. Αυτό κάνει ο μαύρος. Παιδιά, τώρα ξέρεις τι θα κάνουμε. Αυτό κάνει η Αραπίνα. Παιδιά, τώρα ξέρεις τι θα κάνουμε. Θα πάμε να πηδήξουμε από το 5ο όροφο. Παιδιά, λίγο στριπτιζάδικο. Δεν το τραβάω αυτό, το ξέρεις, Γιατί δεν το τραβάς, παιδί μου, να δούμε και λίγο τα μωράκια που θέλουν βοήθεια. Να καλοπεράσουμε εμείς, όχι αυτοί. Αν μπεις μπροστά. Παιδιά, να το παιδί το κολαρίνο. Να το καλό αυτοκίνητο. Αν μπεις μπροστά μου, αΐα θα φας. Go, θα φας. Μπήκε μπροστά μου αυτός, τι είπα να μην πει. Και δεν πας καλά, παιδί μου. Έχει βάλει αθάνατο στο παιδί. Ναι, για να μην σκοτώνει, γιατί είμαι αθανασία. Πού το σκέφτεσαι ρε φίλε. Από το μυαλό μου. Έχω μυαλό ιδίας. Έχεις μυαλό της πού?
είναι και αυτό. Τουλάχιστον έχω μυαλό. Παιδιά, σε λίγο κλείνει το βίντεο. Τέρμα. Γιατί? Για να ρωτάς εσύ. Θα ρωτήσω και θα ρωτήσω γιατί. Να πάω να ρωτήσει την καθηγήτρια, τη μούχλα. Α, την Ευαγγελία, ναι. Εντάξει, κυρία Ευαγγελία, άμα το βλέπετε. Είναι ο Άκης από το... Χαλικιάς. Ναι, μην λες όμως ονόματα για τέτοια, ρε αδερφέ. Εντάξει, φλάκα κάνω, παιδί μου. Σχολείο και πούμε όλα αυτά. Θα έρθουν οι παιδεραστές. Παιδιά, μην είστε γύφτη και δείτε το βίντεο, γιατί θα μας κλέψετε. Sorry. Μην πεις να γύφτη, μπορεί να δούμε όντως. Μα, φίλε, θα μπλέξουμε μετά, ρε. Θα μπλέξουμε. Αχ, ξεσιμό. Παιδιά, Αχ. είναι από που μένουμε, έτσι. Ναι, Παιδιά. στην Καλαμάτα μένουμε. Έλα, εντάξει, να το πούμε, στην Καλαμάτα μένουμε, έλα. Εντάξει. Έλα ρε, γιατί το είπες. Εντάξει, ρε, φιλάστο τώρα. Ω, παιδιά, μην δώσετε σημασία που μένουμε. Καλαμάτα μένουμε. Μένουμε! Μένουμε. Καλαμάτα Και μένουμε. μια άλλη έκπληξη. Ντουκάτι θα δείτε τώρα. Τατά. Σε λίγο θα δείτε Ντουκάτι, παιδιά. Τι Ντουκάτι. Ρε, γιατί κάνεις λες και είσαι 50χρονος. Ντουκάτι λέγεται. Όχι Ντουκάτι. Όχι, Ντουκάτι λέω. Παιδιά, να το δω. Ντουκάτι λέγεται! Να το δω, τατά. Παιδιά, το σκουνιάρι καλά αυτοκίνητο, να ξέρετε. Αλήθεια, στο πουλί μας. Σκουνιάρι, άμα δεν το σκουνιάρι. Πάμε να παίξουμε από τη Μέισμανκ. Αφού δεν βρήκαμε, πάμε να παίξουμε από τη Μέισμπακ. Θα αυτοκτονήσουμε τώρα, Από φίλε. το Μέισμπακ. Λοιπόν, κλείσουμε. Σας κλείνουμε μέχρι να πάμε. Παιδιά, για όσους ξέρετε, σταμάτα λίγο. Πάμε αυτή τώρα και ρε. Ρε, αστυνομία εδώ φέρω ρε. Κάτι μηνύς που έχουν να πέσουν. Ρε, κάτι μηνύς που να πέσουν. Σκύρ με πέρασε ρε. Γιατί είναι μάγκας. Και όχι μα... Τι έτσι ώρα βαλί. Εσύ το λέγεις αμαξάρα. Εγώ τώρα αμαξάρα γιατί δεν είναι αμαξάρα πια. Τώρα θα γίνει αμαξάρα παιδιά. Να το πετάξουμε στη θάλασσα, μάγκες μου τώρα, ξέρετε. Έχω το θάρρος, εγώ δεν κάνω πλακίες. Έχω το θάρρος παιδιά. Για εσάς παιδιά μόλις θα στο 15 να το κάνετε. Πετάω την αμαξάρα μέσα στο... Άντα από εκεί! Με το σαραβαλίδι που έχουμε μπλέξει. Θα το πετάξω και εγώ μέσα σε λίγο, περιμένετε. Αν μπορείς. Περιμένετε γιατί είμαι αλυτάκι εγώ. Αλυτάκι είσαι, αλυτάκι της πού είσαι ρε. Πού είσαι και αλυτάκι. Άκου εκεί που είναι αλυτάκι. Έλα ρε, είσαι μαγκάς, είσαι μαγκάς. Ναι ρε, είμαι μάγκας ρε, τι θέλει ρε, παπάρι. Α, την άφηκε το κολλά αυτοκίνητο. Όπου φίλε στον αέρα. Μπάτσι, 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 δολοφόνη, μπάτσι, γκουρούνια, αρδοφόνη, αρχιδοφόνη. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το κολοβίδεο, σας κλείνουμε με ένα ωραίο πεθαμό. Λοιπόν, Και με ένα ωραίο κολοδαχτυλάκι και μετά θα πάω. Δηλαδή πριν το κλείσουμε, παιδιά, θα πάμε να πέσουμε από τη Μέισμανκ σαν χαλαροί και απλοί άνθρωποι. Σας κλείνουμε μέχρι να πάμε Μέισμανκ. Παιδιά, βάλαμε τον Τρέβορ τώρα για να πάμε να πεδείξουμε. Σποϊνάραμε και το ελικόπτερο. Γιατί είμαστε μάγκες. Λοιπόν, παιδιά, Πάμε στη Μέισμανκ. Στο Μέισμπακ ρε. Στο Μέισμανκ. Όχι Μέισμπακ ρε. Πώς λέγεται ρε. Τι Μέισμπακ. Ένα λεπτό να πάμε από εδώ. Πουλί θα φας. Παιδιά, το μεταξύ μπήκαμε direct μου και δεν βρίσκαμε τέτοιο. Ελικόπτερο. Director. Πάμε Μέισμπακ. Μέισμπακ. Όχι. Μη. Πεθάναμε όμως. Αυτό. Δεν έχω βάλει αμαθάνατος. Αυτό παιδιά ήταν το βίντεο. Bye.